Ένα μοναδικό ντοκουμέντο από την αναμέτρηση της Ελλάδας με τη Σουηδία στο Euro 2008 είδε το φως της δημοσιότητας. Στο βίντεο ακούγονται αποσπάσματα από την ενδοεπικοινωνία του διαιτητή Μάσιμο Μπουσάκα με τους βοηθούς αλλά και τον τέταρτο διαιτητή της αναμέτρησης. Ακούγονται συνομιλίες όπως για το αν είναι ή όχι κίτρινη κάρτα. Αν πρέπει να επιτρέψει αλλαγή παίχτη. Αλλά και χίλια δυο άσχετα πράγματα, όπως για τον καιρό. Raining in the city, big rain, so maybe it will come here in a few moments because now it's not my problem. Shut up. Okay, but just to be prepared because of your. Concentrate, yeah. Ivan, please, don't talk for nothing. Non facciamo cazzate alla fine. Τι κι αν δεν έβρεξε τελικά εκείνο το βράδυ, ο διαιτητής με τις αποφάσεις του φρόντισε να τα μουσχέψει. Η φράση του ήταν προφητική. Non facciamo cazzate alla fine. Από νωρίς τα είχε με τον Καραγκούνι. Καραγκούνι! Το Μετσίνιαλ! Ούσα κάτω! Μάλιστα του μιλούσε και Ιταλικά, προφανώς γνωρίζοντας ότι ο Έλληνας διεθνής είχε αγωνιστεί στο καμπιονάτο. Καραγκούνι! Το Μετσίνιαλ! Devo dare giallo, cazzo! Lascia perdere! Τελικά ήρθε η σφαγή. Οι Σουηδοί κέρδισαν 2-0 και μετά τη λήξη του αγώνα ο Μπουσάκα ζητούσε συγγνώμη από τους Τοροσίδη και Μπασινά επειδή ακύρωσε κανονικό γκολ. I'm not God. We make also mistakes.